Έπειτα από πολλούς χειμώνες και κακοκαιρίες, το γεφυράκι που βρίσκεται στο χωριό Καβροχώρη του Δήμου Μαλεβιζίου έχει αλλάξει εντελώς όψη και μπορεί εδώ και χρόνια να έχει τοποθετηθεί η κόκκινη κορδέλα από το Δήμο, εφιστώντας την προσοχή στους διερχόμενους οδηγούς λόγω της επικινδυνότητας. Ωστόσο, όπως εξηγούν οι κάτοικοι του χωριού, η συντήρησή του έχει καθυστερήσει πολύ. Εγώ ήρθα και το βρήκα ένα 60 χρόνια που πάει πέρα. Έτσι δεν ήταν δηλαδή σε κατάσταση που εδώ δεν το γνωρίζω καθόλου. Είχε τη σιάπο αυτό, φύγανε, κομμάτια λείπουνε. Είναι επικίνδυνο τα μάξα. Τρέμουν οι άνθρωποι να περάσουν με τα μάξι. Θα πέσει το γεφυράκι. Είναι στο πλάι τυχείο ψηλό και περνούν ωραία. Τώρα έχουν χαλάσει όλα αυτά και από κάτω. Αυτό είναι τιμόρο που να πέσει. Και όλοι οι υποσχέσεις δίνουν ότι θα έρθουν να το πιάξουν και θα έρθουν και θα έρθουν. Οι άνθρωποι δεν πάτε στα πόδια. Η συγκεκριμένη γέφυρα εξυπηρετεί αρκετούς κατοίκους του χωριού καθημερινά, με τους ίδιους να επισημαίνουν πως πρέπει να επισκευαστεί άμεσα, καθώς εγκυμονεί ο κίνδυνος ατυχήματος εξαιτίας των αμέτρητων φθορών. Την ίδια ώρα υπάρχει εναλλακτική διαδρομή την οποία μπορούν να ακολουθήσουν οι οδηγοί, αλλά χρειάζεται να διασχίσουν μεγαλύτερη απόσταση. Πρέπει κάτι να γίνει, ρε παιδί μου, κάτι. Παντού τα φτιάχνουν, παντού. Στο Καβροχώρη δεν βλέπουμε καμιά κίνηση. Και αυτό μας στενοχωρεί πολύ. Ναι. Γιατί είναι ένα χωριό που έχει αξία, είναι ωραίος τόπος, έρχεται ο κόσμος και είναι εκεί από κάτω πολλά σπίτια. Δεν είναι ότι είναι λίγα, είναι περασά. Κάποτε θα γίνει το μοιραίο, θα γίνει, δεν υπάρχει περίπτωση να μπες κανένα μάξι. Και περνούν πολλά αυτοκίνητα, πολλοί κόσμοι, υπάρχουν περιουσίες, περβόλια. Είναι κατοικίσιμο περιοχή από κάτω και όμως πάνε και ρούνται τα μάξα με φόβο. Ψάξιμο θέλει, σίγουρα, αφού έπεσε η καμάρα, δεν περιμένεις. Από την πλευρά της, η τεχνική υπηρεσία του Δήμου Μαλεβιζίου εξηγεί πως το πρόβλημα θα είχε ήδη λυθεί, αλλά κολλάει στα γρανάζια της γραφειοκρατίας, καθώς στη μελέτη εμπλέκεται και η εφορία αρχαιοτήτων. Το πρόβλημα είναι γνωστό στο Δήμο. Πήγαμε για αυτοψία, το είδαμε, προσπαθήσαμε για την αναστήλωσή του, αλλά επειδή είναι αρχαιολογικό ενδιαφέροντος, η εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων μας σταμάτησε και μας είπε ότι θέλει μια πλήρη μελέτη βάσει των δεδομένων. Έστω και με αργά βήματα, ο σχεδιασμός προχωράει σύμφωνα με τον Δήμο, με τους αρμόδιους να τονίζουν ότι πρόκειται για μια πολύ χρονοβόρα διαδικασία.